Σήμερα έχει δουλίτσα εδώ πέρα το XT βάψιμο. Μπροστά μάσκα. Και το τελικό θα το κάνω μαύρο θερμοκρασίας. Κάτσε καλά. Αυτή η μάσκα θα γίνει white gloss και το πλαστικό white gloss. Το πέρασα στάρι, δεύτερο τρίτο πέρασμα ακόμα, να καλυφθεί εδώ πέρα το XT από το αυτοκόλλητο που είχε μείνει. Σήμερα δουλίτσες. Αυτό τώρα στεγνώσει από αυτή τη μεριά, να το γυρίσω, να κάνω και την πίσω μεριά. Θα γίνει πολύ ωραίο πιστεύω. Βάφτηκε και το μοτέρ μαύρο θερμοκρασίας, το καπάκι, το μοτέρ εδώ. Ακόμη ένα πέρασμα και θα γίνει ωραίο.